Όπου πολύ βάθος. Φύγε. Έλα ρε! Μπράβο, έλα! Τι είναι? Εκεί τι πειράζει? Άντε βρε τελείωνε! Είναι υπόπελε. Είναι υπόπελε, δεν ανεβαίνει. Κατέβασε την υπόπελε. Άντε βρε! Του σκέφτεται ρε! Πετρό, πήγαινε εκεί που είναι ο Κασότης να κατέβω τουλάχιστον. Καημένε. Ποια είναι, Ποια είναι? Δεν ξέρω. Σεστή. Άμα δεν πεις δεν ξέρουμε. Πέρα, καθώς θα κατεβαίνω να με πάρεις. Άντε εντάξει. Πέτρο, Τι? εσύ, Δεν μπορώ να σε καταλάβω πάντως γιατί δεν μπαίνεις. αυτός κοντινός μέσα. Ποιος όλος? Γιώργος. Ναι, είδες έκανε μπάνιο. Άσε να δεν πάμε. Θα ξανακατέβω από μέσα. Ναι. Σβήσει τα φώτα, τα φώτα. Σβήσει τα φώτα. Προβολάκια. Όλα. Έλα. Μη σπάσουνε, Όχι, για να φαίνεται πιο καλά το βίντεο. Εδώ δημιούργησε σχήμαρο.